Κουζίνα Αλαγκρέκ. Αγαπητές φίλες και φίλοι της κουζίνας Αλαγκρέκ, γεια σας και καλώς ήρθατε στην κουζίνα μας. Σήμερα θα φτιάξουμε μία κρεατόπιτα. Μία πίτα που δεν είναι πεξεγέλασε, είναι μία πίτα με 3 είδη από κρεατικά. Μοσχάρι, χοιρινό και αρνί. Μιλάμε για μία κρεατόπιτα της καρδιάς και σταραίνει ο στραχανάς μέσα να δέσει γεύση. Φέτα κεφαλοτήρι και έχουμε απογειωθεί. Είναι πίτα που σε ταΐζει και σε ζεσταίνει. Όπως τότε τα παλιά τα χρόνια που το ταψί πήγαινε στη γειτονιά και όλη η γειτονιά μοσχομύριζε. Πάμε να τις φτιάξουμε μαζί όπως πρέπει και όπως τις αξίζει. Μπαίνουμε στην κουζίνα Αλαγκρέκ, γράφουμε τα υλικά και κάνουμε την κρεατόπιτα μαζί. Ξεκινάμε. Βάζουμε την κατσαρόλα πάνω στη φωτιά και προσθέτουμε το ελαιόλαδο και το βούτυρο. Προσθέτουμε το κρεμμύδι ψιλοκομμένο και το γυρίζουμε έτσι να μαραθεί. Μπόλικο το κρεμμύδι εδώ, σιγά σιγά και με υπομονή. Προσθέτουμε και το πράσο. Συνεχίζουμε το ανακάτεμα. Προσθέτουμε λίγο σέλερι για την ακρίβεια, 2 δαφνόφυλλα, τα κοτσάνια από το μαϊντανό, τώρα στην αρχή για να μαγειρευτούν, να βγάλουν και τη γλύκα τους και τη γεύση τους, και αφού μαραθούν τα κρεμμύδια, τα πράσα και τα λαχανικά, ξεκινάμε να περάσουμε τα κρέατα. Τα κρέατα δεν τα έχουμε κόψει σε κιμά, τα έχουμε κόψει στο χέρι σε μικρά κυβάκια. Απλά προσθέτουμε να είναι στο ίδιο μέγεθος. Ξεκινάμε με όλα τα υλικά. Αρνί, χοιρινό, μοσχάρι μπαίνουν μέσα στην κατσαρόλα, τα γυρίζουμε και τα σβήνουμε και με το κρασί. Σιγά σιγά λοιπόν τα αφήνουμε τώρα έτσι εκεί να ξεκινήσουν να βράσουν, να μαλακώνουν, να μαγειρεύονται. Προσθέτουμε αλάτι, πιπέρι, ανακατεύουμε και προσθέτουμε τέλος κρύο νερό τόσο όσο να σκεπάζει τα υλικά. Γιατί, αγαπητές φίλες και φίλοι, τα κρέατα πρέπει να μαγειρευτούν εδώ πέρα. Λαδόκολλα, όπως μαγειρεύουμε πάντα στην κουζίνα Αλαγκρέκ, καπάκι και στην άκρη της φωτιάς να σιγομαγειρευτούν 1 ώρα. Αυτό είναι. Ξεσκεπάζουμε την κατσαρόλα, τραβάμε τη λαδόκολλα, βλέπουμε το φαγητό και προσθέτουμε και το σταρένιο τραχανά. Τα υγρά που έχουμε μέσα στην κατσαρόλα θα τα πιει ο τραχανάς τώρα και θα μας δέσει τη φάρσα. Μια μεγάλη πίτα της Θεσσαλίας. Κρεατόπιτα θεσσαλιώτικη, αγαπητές φίλες και φίλοι. Με αυτές τις γεύσεις μεγαλώσα. Και γι' αυτό τους αγαπάμε κιόλας. Βλέπετε, ο τραχανάς ξεκινάει να παίρνει όλα τα υγρά και όσο περνάει η ώρα θα τα πάρει τελείως. Δοκιμάζουμε μέχρι να δούμε τη γεύση. Και ο σεφ λέει μοναδική. Κατεβάζουμε την κατσαρόλα από τη φωτιά και προσθέτουμε και τη φέτα, την οποία την έχουμε κόψει σε μικρά κομματάκια και ανακατεύουμε σιγά σιγά. Τα ανακατεύουμε όλα μαζί και σιγά σιγά τα αφήνουμε λίγο να κρυώσουν τώρα η φάρσα για να μπορέσουμε να τη βάλουμε μέσα στα φύλλα. Προσθέτουμε βεβαίως και 2 αυγά για να ομογενοποιηθεί το μείγμα και να το δέσουν τα αυγά. Έτσι, πάρα πολύ ωραία. Αυτή η γεύση αυτής της πίτας, αγαπητές φίλες και φίλοι, θα την καταλάβετε όταν θα μπείτε στη διαδικασία να τη μαγειρέψετε και να την απολαύσετε στο δικό σας τραπέζι. Τότε θα καταλάβετε τι θέλω να σας πω και τι σας εξηγώ τόση ώρα. Προσθέτουμε τη φάρσα μέσα στα φύλλα, τα οποία όπως πάντα έχουμε λαδώσει το πυρέξ, φύλλο λάδι, 4-5 φύλλα από κάτω, 1 λιγότερο από πάνω. Αυτή είναι η διαδικασία. Λάδι τόσο όσο να ψηθούν τα φύλλα, αλλά να μην περισσεύει, μην βγουν πολύ λιπαρές, να είναι πλημμυρισμένες μέσα στο λάδι. Έχουμε βάλει τη φύλλο ενδιάμεσο εδώ πέρα και προσθέτουμε πάλι φάρσα από πάνω. Σας είπα, έτσι την κάναμε την πίτα αυτή στα χορηγιά μας.
Μαζεύουμε τις άκρες από το ταψί, ή τα κάνουμε κόφαρο ή τα μαζεύουμε προς τα μέσα, όπως θέλει ο καθένας το κάνει. Λαδώνουμε στις άκρες λίγο περισσότερο, γιατί μαζεύονται πιο πολύ τα φύλλα και να βοηθήσουμε να ψηθεί όπως πρέπει. Χαράζουμε στο μέγεθος όπως έχουμε ξαναπεί που μας ταιριάζει και που θέλουμε. Λίγο νερό πάντα σε όλες τις πίτες για να βγαίνουν τραγανές, να τις βοηθάμε να βγαίνουν τραγανές, και μια βαριά πίτα θέλει το χρόνο της να ψηθεί. 170 βαθμούς, μία ώρα. Ο χρόνος πέρασε, η ώρα πέρασε, ανοίγουμε το φούρνο, βγάζουμε το ταψί έξω, βλέπετε την πίτα μας, καμαρωτή και τροφαντή. Και νάτι λοιπόν αγαπητές φίλες και φίλοι, η πίτα μας, χρυσαφένια, τραγανή, γεμάτη νοστιμιά. Τα διαφορετικά τρία κρέατα δένουν τέλεια με τον τραχανά, τη φέτα και το κεφαλοτήρι και το αποτέλεσμα είναι καταπληκτικό, μοσχομυριστό. Μας έχει σπάσει τη μύτη και μπαίνουμε στη διαδικασία να δοκιμάσουμε. Αν και μόλις τη βγάλαμε από το φούρνο και είναι καυτή, εμείς αγαπητές φίλες και φίλοι δεν μπορούμε να κρατηθούμε και ξεκινάμε. Αυτή την πίτα αγαπητές φίλες και φίλοι στη Θεσσαλία την κάνουμε την πρωτοχρονιά. Βάζουμε ένα φλουρί μέσα και ο τυχερός μαζί με την πίτα παίρνει και τα πλούτια του σπιτιού. Κρεατόπιτα θεσσαλιώτικη. Γιατί εμείς οι Θεσσαλοί ξέρουμε από πίτες. Τι να κάνουμε τώρα. Αγαπητές φίλες και φίλοι, όπως έχουμε ξαναπεί, το κεφάλαιο πίτες στην ελληνική κουζίνα είναι τεράστιο. Πίτες κάνουμε σε όλες τις περιοχές της Ελλάδος. Με διαφορετικούς τρόπους, άλλα φύλλα, άλλες γεμίσεις, αλλά η αλήθεια είναι ότι όλες είναι μοναδικές. Σημαίνει τέλεια, τραγανή, πεντανόστιμη και μόνο να σκεφτεί κανείς τα υλικά μπορεί να καταλάβει. Αγαπητές φίλες και φίλοι, για αυτά και για άλλα πολλά που έρχονται, μείνετε μαζί μας, μείνετε με την κουζίνα Αλαγκρέκ για μοναδικές, αυθεντικές, ελληνικές συνταγές και γαστρονομικές εμπειρίες. Γεια και χαρά σε όλους, με μεγάλα μαγειρέματα και μεγαλύτερες απολαύσεις. Γεια σας.